είναι σχετικά με την υποθαλάσσια, ζεύξη της Λευκάδας. Εκτιμώ ότι οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, είδατε κάποια δημοσιεύματα. Προφανώς δεν είναι τυχαία τα δημοσιεύματα τα οποία ήρθαν στην επιφάνεια. Είναι γιατί υπάρχει μια κινητικότητα από το Υπουργείο σχετικά με την υποθαλάσσια ζεύξη. Και μπορώ να σας πω και εγώ ότι υπάρχει το αίτημα για την δέσμευση ποσού, για την ανάθεση σύμβασης παροχής υπηρεσιών τεχνικού συμβούλου, για το σύνολο των προμελετών, έτσι ώστε σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, εκτιμάται ότι αυτό το διάστημα μπορεί να είναι ένας χρόνος, να μπορεί να είμαστε σε θέση να εκπονηθούν η μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων, όπου και αυτή εκτιμάται ότι θα χρειαστεί περίπου έναν χρόνο. Βλέπουμε λοιπόν ότι το Υπουργείο κινείται προς την κατεύθυνση της κατασκευής της υποθαλάσσιας ζεύξης, πλην όμως έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε, αλλά δεν μπορώ να πω ότι δεν είμαι ικανοποιημένος από τη στιγμή που ένα έργο το οποίο ουσιαστικά είχε μπει στα σιρτάρια να αρχίζει να κινείται η διαδικασία ρήμανσής του. Άρα πρώτο βήμα η ανάθεση του τεχνικού συμβούλου από τη μεριά του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών και εν συνεχεία η εκπονή των μελετών τις οποίες σας προανέφερα. Θα πω ότι έχει προκριθεί, πλην όμως δεν, καταρχήν προκριθεί, δεν έχει οριστικοποιηθεί ο τρόπος με τον οποίο όταν εκπονηθούν αυτές οι μελέτες θα κατασκευαστεί. Εκείνο το οποίο όμως μπορώ να σας πω, γιατί ξέρω όπως και όλοι σας ότι είναι ένα από τα βασικά ζητήματα που απασχολούν μεταξύ άλλων, αλλά το κύριο ζήτημα που απασχολεί την πλειοψηφία των δημοτών μας, το ζήτημα των διοδίων, μπορώ να σας πω ότι σύμφωνα με την ενημέρωση την οποία έχω, είναι ότι δεν θα υπάρχουν διόδια. Περισσότερα, στο εγγύς μέλλον, όταν θα έχει οριστικοποιηθεί και αυτό.